Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Για ένα ακόμα βράδυ θα κάνουμε μαζί το ταξίδι της αναζήτησης της αλήθειας. Όπως πάντα με ένα θέμα της επικαιρότητος. Πιο επίκαιρο θέμα από την 25η Μαρτίου, την ημερομηνία που μας έχουν δώσει σαν ημερομηνία έναρξης της Επανάστασης του 1821, νομίζω ότι δεν μπορεί να υπάρξει. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό γεγονός στην ιστορία της Ελλάδος. Έχουμε ακούσει πάρα πολλά πράγματα, έχουν ακουστεί πάρα πολλές απόψεις, πάρα πολλές γνώμες και σήμερα έχουμε καλέσει για άλλη μια φορά δύο υποψήφιους βουλευτές στο πλαίσιο των συζητήσεων, παρουσιάσεων, απόψεων θεμάτων και πάντα με αποδείξεις για την αναζήτηση της αλήθειας. Είμαι ο Θόδωρος Νικολάου και καλεσμένους μου σήμερα έχω τους υποψήφιους βουλευτές της Ελλήνων Συνέλευσης, κύριο Μελιτζάνη Αθανάσιο στο νομό Βιωτίας και την κυρία Κοτσοβόλη Μαρία στο νομό της Λευκάδος. Σας καλωσορίζω, κύριε Μελιτζάνη και κυρία Κοτσοβόλη, στην εκπομπή μου. Καλησπέρα κύριε Νικολάου, μεγάλη μας χαρά για άλλη μια φορά που είμαστε καλεσμένοι στην εκπομπή σας. Και για μένα κύριε Νικολάου, μεγάλη χαρά και τιμή που με προσκαλέσατε πάλι να μιλήσουμε για αλήθειες. Η τιμή είναι όλη δική μου. Θεώρησα ότι είστε οι καθήλυνα αρμόδιοι που πρέπει να μιλήσετε, γιατί κάποια στιγμή πρέπει να μιλήσει και το έθνος. Κύριε Μελιτζάνη, έχετε το λόγο. Κύριε Νικολάου, εγώ θα αρχίσω να λέω κάποια πράγματα σχετικά με το θέμα που έχουμε σήμερα. Αρχίζοντας με τα απομνημονεύματα του Μακρυγιάννη, ο οποίος άρχισε να γράφει στο Άργος όταν υπηρετούσε στην κυβέρνηση του Καποδίστρια ως αρχηγός της εκτελεστικής δυνάμεως της Πελοποννήσου. Συγκεκριμένα στις 26 Φεβρουαρίου το 1829. Η επιλογή του να γράψει τα γεγονότα όπως τα έζησε υποδεικνύει πως ο Μακρυγιάννης είχε διαμορφώσει από πολύ νωρίς μια προωθημένη αντίληψη για το βάρος, θα έλεγα, που έχει γραφτεί αποτύπωση των γεγονότων. Στην ουσία, ο Μακρυγιάννης τι μας λέει? Περιγράφει μια κατάσταση εκείνη την εποχή που δεν έχει καμία διαφορά με αυτό που είναι σήμερα. Η ίδια κομματοκρατία, τα ίδια κομματοδίαιτα παιδιά, οι ίδιοι συνεργάτες των κατακτητών, οι απόγονές τους δηλαδή, και αντιλαμβανόμαστε ότι τα ίδια ζούμε και σήμερα, δεν έχει αλλάξει κάτι. Και ενώ γιορτάσαμε τα 202 χρόνια από την Επανάσταση του 1821, τελικά αποδεικνύεται πως η Ελλάδα δεν ελευθερώθηκε ποτέ. Οι κυβερνώντες με δόλιους τρόπους την κατέστησαν προτεκτοράτο ξένων δυνάμεων έως σήμερα, στις σύγχρονες μέρες έως σήμερα. Η μεγάλη προδοσία ξεκινάει λίγο μετά τη σύσταση του ελληνικού κράτους με τη συνθήκη του Λονδίνου, με την οποία όλοι αυτοί οι αυτόκλητοι διαχειριστές του ελληνικού κράτους παρέδωσαν την ανεξαρτησία και την εθνική κυριαρχία της χώρας μας και μετέτρεψαν τους Έλληνες πολίτες από τότε σε υποτελείς υπήκοους. Πάντα δηλαδή κάποιοι αποφάσισαν για τον Έλληνα χωρίς τον Έλληνα. Και αυτό ακριβώς είναι που βιώνουμε σήμερα στην Ελλάδα, στη χώρα μας. Οι διεθνείς συνθήκες από τον 19ο αιώνα έως και στις μέρες μας που αφορούν την Ελλάδα υπογράφτηκαν από τους κυβερνώντες της χώρας μας χωρίς ποτέ να έχουν μεταφραστεί στα ελληνικά. Αν μπείτε στη σελίδα του Υπουργείου Εσωτερικών θα το δείτε ότι όλες οι συνθήκες είναι στα αγγλικά ή στα γαλλικά. Όλες οι συνθήκες που επικύρωσαν όλες αυτές οι ελληνικές, οι απρόσκριτες θα έλεγα ελληνικές κυβερνήσεις, κατακερμάτισαν τη χώρα μας, ξεπούλησαν κάθε σπίθαμή της και μετέτρεψαν την Ελλάδα σε προτεκτοράτο των ξένων δυνάμεων και τους Έλληνες πολίτες υποτελείς έως σήμερα. Αποδεικνύεται, αν δούμε τις συνθήκες, και η συνθήκη του 1863 για την προστάτευση των Ιωνίων νήσων στο Ελληνικό Βασίλειο, της οποίας τους κατάπτυστους και εξευτελιστικούς όρους τους αποδέχτηκαν όλες εκείνες οι προοδευτικές ελληνικές κυβερνήσεις. Αν δούμε λοιπόν και τη συνθήκη του Λονδίνου στις 6 Ιουλίου του 1827, όπου οι μεγάλες δυνάμεις Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, προσέξτε, δώσε λίγο σημασία στις λέξεις,
παρακινούμενες από την επιθυμία ενίσχυσης της επιρροής τους στα Βαλκάνια, αποφάσισαν την ειρήνευση στην Ελλάδα, προτείνοντας παράλληλα στο Σουλτάνο Μαχμούδ το δεύτερο την παραχώρηση της ανεξαρτησίας στους Έλληνες. Η Επανάσταση βέβαια ωστόσο δεν είχε ακόμα τελειώσει, καθώς και φυσικά η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε απορρίψει τη συνθήκη. Η οριστική ανεξαρτησία, φαινομενική ανεξαρτησία έτσι, του νέου ελληνικού κράτους παγιώθηκε 2,5 χρόνια αργότερα με το πρωτόκολλο του Λονδίνου. Στις 6 Ιουλίου του 1827 αυτές οι τρεις προστάτηδες δυνάμεις, όπως αποκαλούνται ανέκτοτε, δηλαδή η Αγγλία, η Γαλλία και η Αυτοκρατορική Ρωσία, ήρθαν σε συμφωνία στο Λονδίνο με την υπογραφή της λεγόμενης Ιουλιανής Συνθήκης. Και προσέξτε και αυτό, η αρχικώς προταθής αρρύθμιση έκανε λόγο για αυτονομία της Ελλάδος με καταβολή φόρου υποτέλειας στο Σουλτάνο. Καταλαβαίνετε κύριε Νικολάου? Καταλαβαίνω κύριε Μελιτζάνη. Άρα λοιπόν αντιλαμβάνεστε, και περνώντας τα χρόνια, περνώντας δηλαδή την ιστορία μας μέχρι σήμερα, αντιλαμβανόμαστε ότι αυτή η τραγική πραγματικότητα είναι η συνέχεια της επιβολής των ανθελληνικών κέντρων επικυριαρχίας, η οποία ξεκίνησε μετά, μάλλον με τη δολοφονία του εκλεγμένου δημοκρατικά Έλληνα κυβερνήτη Ιωάννη Καποδίστρια. Αυτή η δολοφονία ακύρωσε οριστικά την ψήφιση του πολιτικού συντάγματος, το οποίο είχε προγραμματιστεί για να επικυρωθεί στην 5η Εθνοσυνέλευση, καθώς σταμάτησε τη λειτουργία του κρατικού πιστωτικού ιδρύματος, την ελληνική χρηματιστική, και αντικαταστάθηκε το 1841 με το ιδιωτικό ξένων συμφερόντων πιστωτικό ίδρυμα, την Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Συγγνώμη, μισό λεπτό κύριε. Κρατήστε λιγάκι τον ρυθμό των σκέψεών σας. Είπατε ξένων συμφερόντων πιστωτικό ίδρυμα με την ονομασία Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Πώς μπορεί να συμβαίνει κάτι τέτοιο, Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος, και να είναι ξένων συμφερόντων? Γιατί πολύ απλά, όπως σας είπα και πριν, είναι ένα ιδιωτικό μαγαζί, το οποίο ιδρύθηκε στην Ελλάδα, ένα πιστωτικό ίδρυμα, το ονομάσανε Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Κανένας από εμάς εκείνη την εποχή δεν αντιλήφθηκε ότι είναι ένα ιδιωτικό ξένο μαγαζί, γιατί, όπως είπατε και εσείς, λέγεται Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Από τότε, για να καταλάβετε ότι η εξουσία μέσω των δημοκρατικών διαδικασιών, η οποία θα ήταν η εγγύηση της ανεξαρτησίας του ελληνικού κράτους, με αυτόν τον τρόπο πέρασε σε ξένα χέρια προς τον ελληνισμό. Δηλαδή, και ποιους είχαν εκπροσωπούς? Τα ξένα κέντρα, τα πολιτικά κόμματα, μέσω της εγκάθετης και ξενόφερτης μοναρχίας. Είναι γεγονός ότι όλα αυτά τα χρόνια το πολίτευμα άλλαξε πάρα πολλές μορφές. Δηλαδή, από το 1832 μέχρι σήμερα παραμένει σταθερή μόνο η κομματοκρατία. Και φυσικά, από τότε μέχρι σήμερα τα κόμματα είναι υπεύθυνα για ό,τι δεινά έχουν συμβεί στο ελληνικό έθνος. Ο λόγος γιατί διέρεαν, κομμάτιαζαν και διέλυαν την κοινωνία μας. Πάντα αυτός ήταν ο ρόλος τους. Να χωρίζουν τους ανθρώπους, να τους διαιρούν. Δεν θέλανε ποτέ τους Έλληνες να είναι ενωμένοι. Γιατί αν οι Έλληνες ήταν ενωμένοι, δεν θα μπορούσαν να τους διαχειριστούν. Τα κόμματα είναι υπεύθυνα όχι γιατί μόνο δεν έκαναν ποτέ το καθήκον τους για την προστασία και την προαγωγή των δικαιωμάτων των Ελλήνων πολιτών, αλλά δημιούργησαν περιβάλλον και για την επιβολή συνθηκών αιχμαλωσίας, δέσμευσης και υποταγής. Πάλι στα ίδια ξένα ανθελληνικά κέντρα. Επέτρεψαν
Από τότε που ιδρύθηκε δηλαδή η Τράπεζα της Ελλάδος μέχρι σήμερα έχουν επιτρέψει στο τραπεζικό κατεστημένο να λειτουργεί με πλήρη ασυδοσία, αποκλείοντας κάθε ενδεχόμενο ελέγχου και απαλλάσσοντάς το από κάθε φόρο και υποχρέωση καταβολής τελών. Έτσι, αυτό σε πλήρη ασυλία έφτασε μέχρι σήμερα να πτωχεύει το ελληνικό κράτος επανελειμμένος. Αντιλαμβάνεστε, όσο περπατάμε μέσα στην ιστορία και ερχόμαστε όλο και πιο κοντά με το σήμερα, μέσα από ιστορικά γεγονότα, αντιλαμβανόμαστε όλοι τι έχει γίνει. Τι ρόλο έχουν παίξει τα κόμματα, όλοι αυτοί οι κομματικοί μηχανισμοί στη χώρα μας. Και φυσικά, φτάνοντας στο σήμερα, έτσι να μην ξεχάσουμε να το πούμε, ότι το πολιτικό καθεστώς, εκτός ότι λειτουργούσε για τα ξένα συμφέροντα, επέτρεψε και σε συμβούλια, σε οργανισμούς ξένα, πάλι και καμία σχέση με τα ελληνικά συμφέροντα, να είναι ενταγμένα μέσα στον κρατικό μηχανισμό, απολαμβάνοντας ιδιαίτερα προνόμια από την ελληνική πολιτεία, να έχουν ενεργή συμμετοχή σε νευραλικούς τομείς όπως είναι η οικονομία, η παιδεία και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και φυσικά όλο αυτό το πολιτικό καθεστώς είναι υπεύθυνο για την καταστροφή του παραγωγικού ιστού της πατρίδας μας. Και φυσικά του υπερδανισμού που ακολούθησε μετά και την παράδοση της εθνικής κυριαρχίας στους δανειστές με τα μνημόνια. Συνέλευσης, κύριε Νικολάου, και φτάνουμε εδώ που αυτό που πρέπει να περάσουμε στον Έλληνα πολίτη να αντιληφθεί είναι ότι η Ελλήνος Συνέλευση είναι μοναδική οδός για την εγκαθίδρυση της ελληνικής δημοκρατίας, της δημοκρατίας. Η Ελλήνος Συνέλευση αναγνωρίζει ένα και μόνο πραγματικό χρέος. Αυτό που έχουμε όλοι ως Έλληνες πολίτες, να αναλάβουμε τις ζωές μας και το μέλλον μας στα χέρια μας. Χρέος που έχουμε όχι μόνο προς τον εαυτό μας, αλλά και προς ολόκληρο το γένος μας. Κυρίως προς τους απογόνους μας. Και φυσικά σε όλες τις νεότερες μελλοντικές γενιές. Αυτό έχουμε χρέος να κάνουμε. Αυτό πρέπει να κάνουμε όλοι ως Έλληνες πολίτες, να ενωθούμε, να πάρουμε τη ζωή μας στα χέρια μας και μπορούμε να το πετύχουμε μόνο μέσα από τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης. Μελιτζάνη, είσαστε πάρα πολύ κατατοπιστικός. Ακούσαμε πάρα πολύ προσεκτικά αυτά που μας είπατε. Κύριε Μελιτζάνη, κυρία Κοτσοβόλη, σας ευχαριστώ για άλλη μία φορά που είσαστε μαζί και μας δώσατε τις γνώσεις σας. Πήρα και εγώ, αλλά να πάρουν και οι ακροατές μας να γνωρίζουν τι έχει γίνει, γιατί όπως είπαμε και όπως νομίζω η γνώση της αλήθειας θα φέρει την απελευθέρωση. Θα ήθελα να μου υποσχεθείτε ότι θα είσαστε παρόντες για άλλη μία εκπομπή που θα γίνει μελλοντικά, για να συνεχίσουμε αυτά, γιατί νομίζω ότι το θέμα δεν το έχουμε εξαντλήσει. Είναι 200 χρόνια και 200 χρόνια δεν εξαντλούνται σε μία ή και σε δύο εκπομπές. Θέλει πολύ. Πρέπει όλοι να δούμε τι έγινε, τι υπογράψανε τότε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Νικολάου, και εγώ σας ευχαριστώ πολύ από μέρους μου. Θα ήθελα να τελειώσω με μία φράση του Ανδρέα Κάλβου, γιατί αυτό είναι σημαντικές οι εκπομπές που πρέπει να γίνουν για να μάθουν όλοι οι άνθρωποι. Ο Ανδρέας Κάλβος σε μια οδή του είχε πει ότι όσοι νιώθουν του φόβου το χέρι βαρύ, ας έχουν ζυγό δουλεία. Εμείς στην Ελλήνων Συνέλευσης δεν θεωρούμε, δεν φοβόμαστε να πούμε στους ανθρώπους αυτά που πρέπει να μάθουν. Δεν θεωρούμε τους εαυτούς μας δούλους και δεν πρέπει και οι άνθρωποι να νιώθουν τους εαυτούς τους δούλους. Αυτό είναι αντιληπτό, κυρία Κοτσοβόλη, γιατί βγαίνετε με το όνομά σας. Σας ευχαριστώ και πάλι. Κύριε Μελιτζάνη, εσείς. Εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Νικολάου. Ήταν μεγάλη η τιμή και η χαρά που συμμετείχαμε για άλλη μια φορά στην εκπομπή σας. Αυτό που θέλω να πω πάλι λίγο κλείνοντας είναι ότι όλα μπορούμε να τα αλλάξουμε, αρκεί να ενωθούμε. Αυτό που τους τρομάζει είναι η ένωση των Ελλήνων και κάτω από απόλυτα δημοκρατικές διαδικασίες θα ξαναπάρουμε πάλι τη ζωή μας στα χέρια μας, τη χώρα μας, την πατρίδα μας στα χέρια μας, και αυτό μπορούμε να το πετύχουμε μόνο μέσα από τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης. Είναι το μοναδικό όχημα που μπορεί να μας οδηγήσει στην απελευθέρωση.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς κύριε Μελιτζάνη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εσάς ακροατές που είσαστε και σήμερα μαζί μας. Αναζητώντας την αλήθεια θα φέρουμε το φως που κάποιοι προσπάθησαν να κρύψουν από τους Έλληνες. Καλό βράδυ.